Ο Δήμος Περιστερίου και η Ορχήστρα Νέων του Δημοτικού Οδείου κάλεσαν όλους σε μια εγωιτευτική περιπλάνηση στο χώρο της 7ης Τέχνης και του Κινηματογράφου στο Θέατρο Πολιτών του Δήμου. Η αίθουσα ήταν κατάμεστη από τον κόσμο που θέλησε να απολαύσει μουσική από τον παγκόσμιο και τον ελληνικό κινηματογράφο. Με αφορμή τη συμπλήρωση των 75 χρόνων της ίδρυσης του Δήμου Περιστερίου, η Δημοτική Ορχήστρα και η Δημοτική Αρχή κάλεσαν όλους σε μια εγωιτευτική περιπλάνηση σε μια ξεχωριστή συναυλία από την Ορχήστρα Νέων του Δήμου. Είμαστε περήφανοι για αυτό, γιατί όλα τα παιδιά που συγκροτούν την Ορχήστρα Νέων είναι παιδιά από το Περιστέρι. Είναι παιδιά που έχουν βγάλει την πόλη μας, το Περιστέρι, πέρα από τα σύνορα. Ένας μαγευτικός συνδυασμός από εικόνες και ήχους αέναες στο χρόνο μάγεψαν όλους όσους βρέθηκαν στο Θέατρο Πολιτών. Με μελωδίες από έργα του ελληνικού και παγκόσμιου κινηματογράφου, είναι μόνο η αρχή για το καλοκαίρι που ακολουθεί. Έχουν προγραμματιστεί κορυφαίες εκδηλώσεις, μουσικές, καλλιτεχνικές. Η Ορχήστρα Νέων του Δήμου Περιστερίου θα έχει κυρίαρχο ρόλο. Η Μουσική Ορχήστρα των Νέων του Πνευματικού Κέντρου του Δήμου πολλές φορές έχει αναδείξει την πόλη του Περιστερίου στο εξωτερικό και έτσι έχει βραβευτεί για την προσφορά της.